πληροφορικής του ΤΕΙ Λάρισα στη Λαμία. 2.000 σπουδαστές θα πρέπει να μετακομίσουν στη Λαμία σύμφωνα με το σχέδιο Αθηνά, με τους τοπικούς φορείς να αντιδρούν, ζητώντας αλλαγή της απόφασης από την πλευρά του Υπουργείου. Η μεταφορά του τμήματος πληροφορικής του ΤΕΙ Λάρισα στη Λαμία έχει ήδη προκαλέσει έντονες αντιδράσεις τόσο των καθηγητών όσο και των σπουδαστών του τμήματος και των γονέων αυτών που ξεπέρασαν το αρχικό σοκ και το μούδιασμα και είναι έτοιμοι να περάσουν στην αντεπίθεση. Σήμερα εξάλλου συμμετείχαν στη σύσκεψη στην περιφέρεια Θεσσαλίας για το συγκεκριμένο ζήτημα, ζητώντας επιτακτικά την ακύρωση της απόφασης του Υπουργείου Παιδείας. Προσπαθούμε να πούμε αυτό που είναι οφθαλμοφανές, δεν θα αποδείξουμε ότι είμαστε ελέφαντες. Ένα από τα τμήματα κόσμημα, θα έλεγα, του Ιδρύματος, με αρκετά καλές προοπτικές, μεγάλο φοιτητικό πληθυσμό, μεγάλο εκπαιδευτικό προσωπικό, εγκαταστάσεις πρόσφατες, μια δεκαετία λειτουργεί. Προσπαθούν να το μεταφέρουν έξω από την περιφέρεια σε μια άλλη περιφέρεια χωρίς να πληρούν τα αντικειμενικά κριτήρια που λογικά έχουν προτείνει. Πολύ δύσκολα και οικονομικά πολύ δύσκολα, γιατί εδώ πέρα μπορούσα να επιστρέψω στη Θεσσαλονίκη και τώρα Λαμία είναι πολύ μακριά για να πηγαίνουμε. Έρχομαι γιατί είμαστε πολύ δύσκολα οικονομικά, οικογενειακά, όλα μαζί και είναι πολύ δύσκολο. Μας στέλνουν Λαμία και δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. Να παρατήσουμε τη σχολή, να συνεχίσουμε, δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. Μας αλλάζουν όλο το πρόγραμμα, δεν ξέρουμε τι θα γίνει, δεν ξέρουν οι ίδιοι τι θα γίνει. Κάθε χρόνο μας αλλάζουν, κάθε εξάμηνο μας αλλάζουν, δεν ξέρουμε καν τι θα γίνει. Μας βάζουν άλλα μαθήματα, μας τα βγάζουν. Για παράλογη απόφαση και αντιδράσει βάσει σχεδίου κάνει λόγο ο Περιφερειάρχης Θεσσαλίας Κώστας Αβαραστός, για κίνδυνο απώλειας κονδυλίων μέσω του ΕΣΠΑ μιλά ο Δήμαρχος Λαρισάν Κώστας Ζανακούλης. Συντονιζόμαστε σήμερα, κάνουμε τον οδικό χάρτη των ενεργειών, έχουμε περιθώριο 45 ημέρες και θα πρόκειται να συναντηθούμε με τον Υπουργό και όλους τους αρμοδίους οι οποίοι έχουν πάρει αυτή την απόφαση. Παράλληλα, έχω συναντηθεί και με τον πρόεδρο της ΑΕΔ, τον οποίο εξέδεσε αναλυτικά τις απόψεις μας. Και θα στείλουμε και εγγράφους τις απόψεις των φορέων της Θεσσαλίας για το ζήτημα αυτό. Είναι λάθος, δεν το συζητάμε. Ένα τμήμα 2,5 περίπου χιλιάδων σπουδαστών με 15-16 μέλη με ένα κτίριο το οποίο παραδίδεται το καλοκαίρι με χρηματοδότηση από το ΕΣΠΑ αποκλειστικά και μόνο για αυτό το τμήμα να καταργηθεί. Πιθανόν η Ευρωπαϊκή Ένωση να ζητήσει και τα χρήματα πίσω. Αντιδράσεις υπάρχουν εξάλλου και από εκπροσώπους πάνω μάλλον για το σχέδιο Αθηνά που τους φέρνει σε δυσχερή θέση. Αυτή τη στιγμή με το σχέδιο Αθηνά έχει χωριστεί στα δύο. Ένα μέρος έχει πάει στο τμήμα φυτικής παραγωγής και το άλλο έχει πάει στο τμήμα ζωικής παραγωγής. Αλλά στο σχέδιο Αθηνάς μας έχουν προσθέσει και στο τμήμα φυτικής και στο τμήμα ζωικής για να φαίνονται όσο το δυνατόν περισσότερα τα μέλη του εκπαιδευτικού προσωπικού στα δύο τμήματα, το φυτικής και ζωικής. Η τελική κρίση αναμένεται να έρθει στο προσκήνιο στη συνάντηση με τον Υπουργό Παιδείας, έχοντας ήδη ενημερωθεί για το θέμα που προκύπτει. Κυρίες και κύριοι, μένουμε στο θέμα και θα συζητήσουμε αμέσως τώρα με τον Περιφερειάρχη Θεσσαλίας, τον κύριο Κώστα Αβαραστό, μιας και από χθες έχουν γίνει πολλές ενέργειες προς την κατεύθυνση αυτή του να μείνει τότε η πληροφορική στη Λάρισα, όπως επίσης έχουμε κοντά μας τον κύριο Νικόλα Ομπάτη, καθηγητή του Τμήματος Πληροφορικής ΤΕΙ Λάρισσας. Τι νεότερα έχουμε μέχρι σήμερα, κύριε Περιφερειάρχα, τι ενέργειες θα γίνουν σε περίπτωση που μετά τις 45 μέρες δεν αλλάξει το σχέδιο Αθηνά και προχωρήσουν και ίσως προχωρήσουν στην εφαρμογή του σχεδίου. Σημερινά δεδομένα είναι ότι το κλίμα αντίδρασης αυξάνεται. Και αυξάνεται γιατί είναι μια δίκαια αντίδραση. Αυτή τη στιγμή η μεταφορά, αλλά και κάποιες άλλες αλλαγές οι οποίες γίνονται μέσα στο σχέδιο Αθηνά, χωρίς να υπάρχει μια επεξημαντική διαδικασία, τι, πώς και γιατί, νομίζω ότι δημιουργεί έντονο κλίμα αντιδράσεων. Γιατί πιστεύουν, και ο καθένας πιστεύει την πλευρά του, αλλά εμείς πιστεύουμε γιατί έχουμε τα στοιχεία και τα οποία στοιχεία είναι διάψευστοι μάρτυρες, ότι εδώ δεν αξιολογήθηκε σωστά και πιστεύουμε ότι πρόκειται να ανατραπεί αυτή η απόφαση, γιατί τρία κριτήρια, που είναι το εκπαιδευτικό κριτήριο, το αναπτυξιακό κριτήριο και το οικονομικό κριτήριο, το τμήμα της πληροφορικής που είναι βάσει του ΤΕΙ Θεσσαλίας πληρεί. Επίσης πληρεί και το κτηριακό κριτήριο. Επίσης πληρεί και το εκπαιδευτικό κριτήριο με 16 καθηγητές. Επίσης πληρεί και το συνεργασιακό κριτήριο. Υπάρχουν πάρα πολλά προγράμματα, όπως είναι το Εράσμος, όπως είναι τα ελληνικά προγράμματα του Αρχιμίδης, όπως είναι το πρόγραμμα
προγράμματα μεταπτυχιακών σπουδών, αλλά υπάρχει και ένα μεγάλο, πολύ μεγάλο, σημαντικό πρόβλημα αυτή τη στιγμή. Είναι το οικονομικό κριτήριο των οικογενειών, Ναι. το οποίο πρέπει να ληφθεί πάρα πολύ σοβαρά υπόψη. Και κάτι άλλο. Υπάρχει και ένα κριτήριο το οποίο υπερβαίνει τα συνηθισμένα. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν κτίρια τα οποία έχουν χρηματοδοτηθεί από το ΕΣΠΑ και να μην επιστραφούν τα χρήματα πίσω. Είναι πολλά τα χρήματα. Ναι, ένα κτίριο δεν είναι έτοιμο να παραδοθεί 1.000.000 ευρώ. Έχει κοστίσει 1.000.000 ευρώ, θα παραδοθεί μέχρι το καλοκαίρι ή πιο νωρίς. Δεν είναι έτοιμο να παραδοθεί. Είναι έτοιμο να παραδοθεί και θα υποστήριζε και τα εργαστήρια της πληροφορικής, έτσι δεν είναι? Είναι το μοναδικό ΤΕΙ σε όλη την Ελλάδα, το οποίο το αφήνουν χωρίς πληροφοριακή υποστήριξη. Που σημαίνει χωρίς τη συνεργασία που πρέπει να έχει μια ακαδημαϊκή κοινότητα. Μα γύρω από το τμήμα πληροφορικής στηρίζει όλα τα υπόλοιπα τμήματα, έτσι με έχουν πληροφορήσει. Θα μας τα πει ο κύριος Μπάρτς μετά. Επίσης, πρέπει να σας πω ότι βάσει από την έρευνα που έκανε το ίδιο το ΤΕΙ, είναι το 40 με 45% των φοιτητών προέρχονται από περιοχές της Θεσσαλίας. Που σημαίνει επιλέξαν συνειδητά για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί θεωρούσαν τμήμα πολύ καλό. Και δεύτερον, γιατί ήταν κοντά και μπορούσαν να ανταπεξέλθουν οι οικογένειες τους στο οικονομικό βάρος. Αυτή τη στιγμή πέστε ότι φεύγει. Εμείς πιστεύουμε ότι θα αλλάξει αυτή η απόφαση. Γιατί έχουμε δίκιο. Λοιπόν, πέστε ότι φεύγει. Πού θα πάει? Σε κτίρια που δεν υπάρχουν. Υπάρχουν υποδομές. Στη Λαμία δεν υπάρχει καμία υποδομή. Μα το είπε και η φοιτήτρια που ήρθε στη Λάρισα που κατάγεται από τη Λαμία και είπε ότι εγώ δεν επέλεξα τη Λαμία. Γιατί θεωρώ ότι δεν έχουμε τις υποδομές. Είναι ένα παράδειγμα. Είναι ένα μεγάλο παράδειγμα. Επίσης, πρέπει να πούμε ότι υπάρχουν και άλλα προβλήματα που θα συζητήσουμε με τον Υπουργό την Πέμπτη, 3 η ώρα, που συμφωνήσαμε μας δέχτηκε να μας συναντηθούμε. Είναι και το θέμα της Καρδίτσης, που υπάρχει μια γκρίζα κατάσταση εκεί πέρα στην απόφαση, στην αλλαγή της απόφασης. Για την πινιατική. Δεν είπαν ότι είναι... Για την πινιατική.